Βρισκόμαστε στην είσοδο του Γραφείου Υποστήριξης Ανέργων του Δήμου και όπως βλέπετε δίπλα μου, πολλοί άνεργοι δημότες της πόλης μας αναμένουν το άνοιγμα της υπηρεσίας για να εισπράξουν το έκτακτο οικονομικό βοήθημα. Ο καιρός είναι βροχερός, το κρύο είναι τσουκτερό. Αυτό όμως δεν εμπόδισε πολλούς από τους ανέργους να έρθουν από τις 5 το πρωί για να πάρουν σειρά προτεραιότητας. Θα έχουμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε μαζί τους σε λίγο, αφού πρώτα σημειώσουμε ότι σύμφωνα με την μηνιαία έκθεση της Εθνικής Στατιστικής μας Υπηρεσίας, το ποσοστό ανεργίας της πόλης μας ανέρχεται πλέον Παρακαλώ. Μάλιστα. Ώστε έχουμε εξελίξεις λοιπόν. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει εναλλακτική λύση, δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα. Και ας τους να διαμαρτύρονται, ας τους να φωνάζουν. Μια, δυο, τρεις θα βαρεθούν. Δώσ' του τότε κάπου και κάνει ένα πρώτο ρόλο για να νομίζει ότι κάποιος είναι. Εντάξει, μην ανησυχείς. Ξαναμιλάμε όταν θα έχεις νεότερα. Το μόνο σύριαλ που απέμεινε πια. Και να σκεφτείς ότι πριν από 2 χρόνια είχαμε τουλάχιστον 50 παραγωγές τη σεζόν. Άλλες μικρές, άλλες μεγάλες. Είχε ψωμί για όλους. Όχι ψωμί. Παντεσπάνι να λες. Βρώμα για ο βυθός από τη σύψη των πτωμάτων. Και εμείς κολυμπούσαμε ανάσκελα στον αφρό. Ο κόσμος γύρισε ανάποδα. Αυτός πάντα πρώτη μούρη στο γυαλί. Μια ζωή οι ίδιοι. Αυτοί καλά τη βγάζουν. Εμείς τι κάνουμε. Και τότε, απ' την πολλή πείνα έπεσε πανούκλα. Και πέθαναν όλοι, αφέντες και δούλοι. Βρισκόμαστε στον οίκο των ηθοποιών, όπου άνεργοι ηθοποιοί, μεταξύ των οποίων και κάποιοι αγαπημένοι μας τηλεοπτικοί αστέρες, έχουν καταφύγει εκεί εξαιτίας της κρίσης που μαστίζει τον κλάδο τους. Σύμφωνα με αποκλειστική πληροφορία του καναλιού μας, η επιχορήγηση του οίκου έγινε με δωρεάν μιας παλαιάς δίβας του σινεμά, η οποία εδώ και χρόνια έχει εγκαταλείψει τα κινηματογραφικά πλατό και θέλησε να κρατήσει την ανωνυμία της. Ναι. Ναι, πες μου, μπορώ. Το αποκλείω κατηγορηματικά. Μη φοβάσαι. Το αντίθετο συμβαίνει. Όταν απολύεται ένας, βγαίνουν στο δρόμο χιλιάδες. Αν απολυθούν χιλιάδες, δεν κουνιέται φύλλο. Ακριβώς. Και χαμένοι και δαρμένοι.
Τώρα μιλά σωστά. Καλύτερα να σε φοβούνται παρά να σε λυπούνται. Πρέπει να σε αφήσω τώρα. Περιμένω νέα σου. Και να θυμάσαι, του Άγιου του ανάβουν ένα κερί και του διαόλου 2. Τι ώρα να περάσουν να σας πάρω? Θα σε ειδοποιήσω εγώ. Βρισκόμαστε στον οίκο των ανέργων ηθοποιών, όπου οι αγαπημένοι μας αστέρες αυτή τη στιγμή κάνουν γενική πρόβα του θεατρικού έργου Αντιγόνη του Μπέρτολτ Μπρέχτ. Πρόκειται για μια διασκευή του Γερμανού συγγραφέα πάνω στην Αντιγόνη του Σοφοκλή. Την παράσταση πρόκειται να ανεβάσουν στο θεατράκι του οίκου με σκοπό την ενίσχυση του ταμείου τους. Κι αυτός που διάλεξε να σώσει τη ζώουλα του, αξίζει όσο κι άλλο στα δικά σου μάτια. Δεν ήταν σκλάβος σου. Και ούτε αδελφός μου έπαψε να είναι. Σωστά. Αφού για σένα ιερόσυλος ή όχι, το ίδιο κάνει. Άλλο να πεθαίνεις για την πατρίδα και άλλο για σένα. Βρισκόμαστε σε πόλεμο. Πόλεμο δικό σου. Την πατρίδα για μας. την κατάκτηση μιας ξένης χώρας. Δεν σου φτάνει που πήρες την εξουσία από τα αδέρφια μου, κάνοντας κτήμα σου τη θύμα. Τους έσυρες και σε πόλεμο ενάντια στο Άργος και με διαταγές δικές σου. Έγινε ο ένας μακελάρης της χώρας αυτής και ο άλλος έμαθε τι πάει να πει πόπος. Και τώρα ξεφτελίσεις το ξεσχισμένο του κορμί. Ακούστε! Σας έχω νέα. Ζητάν κομπάρσους για μια μεγάλη διεθνή υπερπαραγωγή. Έχουμε τη χαρά να σας ανακοινώσουμε κατά αποκλειστικότητα και σε ζωντανή μετάδοση ότι μόλις αυτή τη στιγμή έγινε κοινοποίηση πρότασης προς τους ηθοποιούς του οίκου για συμμετοχή τους σε μεγάλη κινηματογραφική συμπαραγωγή που θα διεξαχθεί στη χώρα μας. Η παραγωγή είναι πολυεθνική και θα μετέχουν σε αυτή οι εταιρείες κολοσσοί από το χώρο του θεάματος, καθώς επίσης και πολλά τηλεοπτικά κανάλια από περισσότερες από 10 χώρες. Με την αποκλειστική αυτή είδηση κλείνουμε το απόψινό μας ρεπορτάζ. Μέσα στις επόμενες μέρες θα σας κρατάμε ενήμερους για την έκβαση της πρότασης αυτής. Ναι. Ναι, μόλις τους είδα. Όχι. Όχι. Μην ανησυχείς. Άσε, θα το χειριστώ εγώ. Όχι, όχι. Ασφαλώς. Τη σκηνοθεσία. Πώς φτάσατε εδώ? Τι ήρθατε να κάνετε? Αφού το ξέρετε, δεν υπάρχουν ρόλοι για σας. Δεν ήρθαμε για ρόλους. Θα αστείευεστε βέβαια. Ξεχάσατε τον Ξινόκητο. Είχατε αναλάβει την παραγωγή. Και η ταινία δεν ολοκληρώθηκε ποτέ. Όλοι έχουν δικαίωμα σε μια δεύτερη ευκαιρία. Θα μπορούσα ίσως να σας δώσω τη σκηνοθεσία. Και τότε πλημμύρισαν οι θάλασσες. Και οι πύργοι βυθίστηκαν. Και στον αφρό...